Σήμερα θα ασχοληθούμε με την καρδιά της μηχανής. Το πιστόνι δηλαδή. Το βάλαμε στο φάρμακο για αρκετές ώρες. Έχει καθαρίσει στα πιο πολλά σημεία, αλλά τώρα θέλει πιο σχολαστικό καθάρισμα. Πάμε σιγά σιγά να το λύσουμε, να το καθαρίσουμε μέχρι να γίνει καθρέφτης και να κάνουμε μετρήσεις. Αν ρίξετε μια ματιά, θα προσέξετε ότι τα ελαττήρια του πιστονιού έχουν μείνει προσκολλημένα μέσα στις έδρες τους. Δεν έχουν δηλαδή ανοίξει. Πάμε λοιπόν να το σφίξουμε στη μέγενη με μάγουλα αλουμινίου για να μην το τραυματίσουμε και να ξεκολλήσουμε τα ελαττήρια ώστε να τα αφαιρέσουμε. Πραγματικά τα ελαττήρια έχουν γίνει ένα σώμα το πιστόνι. Ζήτημα αν θα τα βγάλουμε ολόκληρα. Δυστυχώς, τα ελαττήρια του πιστονιού είχαν γίνει ένα σώμα με τις έδρες τους και δεν μπορέσαμε να τα βγάλουμε ολόκληρα. Αναγκαστήκαμε να τα σπάσουμε. Αλλά αυτό δεν μας πειράζει, γιατί ούτως ή άλλως θα τα αντικαταστήσουμε. Πάμε τώρα να αφαιρέσουμε τον πύρο που συνδέει την πιέλα με το πιστόνι. Όπως λέει και το manual της μηχανής, πρέπει να ζεστάνουμε λίγο το πιστόνι στους 70 με 80 βαθμούς ώστε να βγάλουμε πιο εύκολα τον πύρο. Ας το δούμε. Μαγικό εργαλειάκι. Αφαιρεί τις ασφάλειες. Μπαμ μπαμ. Με σιγανή φωτιά το ζεσταίνουμε ομοιόμορφα με αρκετή προσοχή. Εξάλλου ο κατασκευαστής λέει ότι η θερμοκρασία πρέπει να φτάσει μέχρι τους 80 βαθμούς περίπου ώστε να ανοίξει το αλουμίνιο, επειδή έχει διαφορετικό συντελεστή διαστολής από τον πύρο. Έτσι με τη θέρμανση ανοίγει περισσότερο το αλουμίνιο από τον πύρο και ξεσφυνώνεται πιο εύκολα εκείνος. Ξεσφινώσαμε. Ορίστε και η μπιέλα. Πάντως το πιστόνι είναι σε αρκετά καλή κατάσταση. Πάμε να το τρίψουμε με τη βούρτσα, να αφαιρέσουμε τις επικαθήσεις. Μετά με ένα κατσαβιδάκι και καθαριστικό μηχανής θα καθαρίσουμε σχολαστικά τις έδρες των ελαττηρίων και προχωράμε στις μετρήσεις. Thank you.
καθαρίσαμε το πιστόνι και τον πύρο του. Οπότε πάμε τώρα να κάνουμε τις μετρήσεις. Τα σημεία που μετράμε είναι τα εξής. Πρώτον, μετράμε τη φθορά στα πλαϊνά του πιστονιού, δηλαδή σε αυτά εδώ τα σημεία, όπου όταν ανεβοκατεβαίνει το πιστόνι δέχεται πλευρικές δυνάμεις και παρουσιάζει συνήθως μεγαλύτερη φθορά. Τώρα μετράμε τον πύρο του πιστονιού. Τον μετράμε σε τρία σημεία, στις άκρες δηλαδή και στο κέντρο. Και σε κάθε σημείο κάνουμε δύο μετρήσεις, σταυρωτά δηλαδή, όπως μας δείχνει και στο βιβλίο. 6 μετρήσεις λοιπόν. Και ο πύρος μετά από όλες τις μετρήσεις δείχνει ότι είναι άψογος, καθώς δεν έχει απόκληση ούτε στις μετρήσεις σταυρωτά ούτε στα τρία διαφορετικά σημεία. Είναι άψογος. Πάμε τώρα να μετρήσουμε την έδρα του πύρου που βρίσκεται πάνω στο πιστόνι. Αυτό γίνεται παίρνοντας δείγμα με τη βοήθεια ενός οπόμετρο. Έχοντας πάρει τώρα το δείγμα με το οπόμετρο, με τη βοήθεια του μικρομέτρου λαμβάνουμε τη διάσταση που έχουμε σημαδέψει στο μικρόμετρο. Έτοιμη και η τελευταία μέτρηση. Μετρήσαμε και τις δύο έδρες του πύρου. Τώρα μένει να ελέγξουμε αν το φάρδος των εδρών των ελαττήριων είναι σωστό και το πιστόνι μας δείχνει ότι είναι έτοιμο να ξαναλειτουργήσει. Δεν έχει υποστεί σπουδαία φθορά. Το διάκαινο στις έδρες είναι 0,05. Είναι ικανοποιητικό σύμφωνα με το manual. Οπότε με τις μετρήσεις στο πιστόνι και στον πύρο είμαστε εντάξει. Αν εξαιρέσουμε την οξείδωση που είχαν τα εξαρτήματα, όλα τα άλλα είναι άψογα. Από τις μετρήσεις που κάναμε συμπεράναμε ότι είναι σχεδόν καινούργια. Δηλαδή, οι διαστάσεις που έχουμε πάρει από τις μετρήσεις αντιστοιχούν στις διαστάσεις του standard που υπάρχει στο manual. Οι διαστάσεις standard στο manual είναι ουσιαστικά οι διαστάσεις των εξαρτημάτων όταν είναι ολοκαίνουργια. Όταν βγαίνουν από το εργοστάσιο δηλαδή. Οπότε αυτά είναι σαν καινούργια. Κάπου εδώ φτάνει στο τέλος το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Να δείτε πώς μετράμε τη φθορά στην καρδιά της μηχανής και πώς την καθαρίζουμε ώστε να λειτουργεί και να αποδίδει. Και αυτά. Μην ξεχνάτε να αφήνετε σχόλια, να κάνετε like, εγγραφή πρώτα απ' όλα και θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα με κάτι σχετικό. Θα ασχοληθούμε με τη στροφαλομπιέλα αυτή τη φορά. Μέχρι τότε να είστε καλά. Σας χαιρετώ.
εδώ. Γυαλάκι. Καρφάκι. Τι καρφάκι. Θα βγάλω το σκύλο.